Ανεβαίνεις εκεί, μη φοβάσαι. Εδώ δεν είναι το δύσκολο. Φαίνεται, εδώ είναι το δύσκολο. Εδώ περνάει απλά. Δύο έχουν, τρεις έχουν. Ναι, ναι. 5 πέρασαν, μια χαρά. Χαλαρό γκάζι και περνάς από εδώ. Ένας εδώ μπροστά δεν μπορεί να είναι. Για πρωινό το έχεις, έλα. Όπα. Περίμενε. Έλα από εδώ. Ωραίος. Όπα. Μη φοβάσαι. Βάρος από εκεί. Βάρος από εκεί ρίχνεις. Ρε στον κόλλο. Ρίχνε βάρος από εκεί και λίγο γκάζι. Λίγο γκάζι. Ρίξε, δώσε. Δώσε. Βάρος από εκεί, Παύλο. Βάρος από εκεί. Αυτά είναι από εκεί. Έμα, 4. Από εκεί το βάρος. Από εκεί. Μια γκαζιά και έφυγες. Όχι, μην το σε από εκεί. Όπως είσαι τώρα. Μην το φετείς. Κόψεις το γκάζι και μην φοβηθείς. Δώσε γκάζι και έφυγες. Παύλο. Μισό λεπτό, παιδιά, να πάρω ανάσα. Ναι. Περίμενε. Μόνο πρόσεξε, Παύλο. Άστη να την πατήσει. Έτσι. Πρέπει να με γυρίσει από την πάτημα. Όπως είσαι τώρα, φεύγεις ευθεία, είσαι όπως είσαι. Μαλάκα, για πλάκα. Μια γκαζιά είναι, μην το κόψεις το γκαζί. Όχι, δώσε! Ωραίος. Μπράβο ρε Παυλάρα. Όπα, άλλος. Αντρέα, το βάρος το ρίχνεις αριστερά. Το βάρος του αριστερά το ρίχνεις. Βλέπεις εδώ έχει κάνει και... Έχει κάνει μονοπατάκι του. Μπράβο. Όχι, τι μονάκι. Δώσε τι βάρος από εκεί. Πάτα, όπως είναι, στο αυταπατημένα. Έλα. Πώς σε γκάζει ρε. Έλα και έξω το καλύτερο κάγκελο. Έλατε. Πράγματι. Δώσε γκάζι. Το βάρος από την άλλη. Από εκεί το βάρος. Εγώ δεν ξέρω τα ανεβάσω, θα σας το δώσω, θα το κάνετε ό,τι θέλετε. Τιμώνει λίγο. Πάτα λίγο καλύτερα εδώ. Δεν βλέπει, έχει δίκιο. Το χέρι μου το. Λίγο μπροστά. Το βάρος από εκεί, έτσι. Κόψε το τιμόνι από εκεί. Από εδώ. Μπράβο. Λίγο γκαζάκι να προχωρήσεις. Εκεί, Αντρέα. Εκεί κοίτα. Εκεί κοιτάς. Κοίτα μπροστά, εκεί. Καθίστε εκεί τώρα για να δώσω γκάζι. Να φέρε μια γκαζιά, το φέρεις εδώ. Έχει το φάρο στο αριστερό πόδι. Έτσι, το βάρος του αριστερά πέσει μη κάνει να φύγει. Θα βρούμε. Θα δώσει μια γκαζιά και θα φύγει. Έλα, πάμε. Όπα, περίμενε, δώσε. Πάρε ανάσες. Περίμενε. Αντρέα, Πήγες στο λούκι. δεν πειράζει. Δώσε γκάζι σταθερό, ανέβα. Περίμενε. Δεν προχωράω, δεν κάνω κάτι. Μην το κλείσεις καθόλου το γκάζι. Πάμε. Δώσε. Κάνε λίγο πίσω. Δεν μπορεί να κάνει πίσω. Πρέπει να το ανοίξουμε. Το τιμόνι λίγο δεξιά. Λίγο από εδώ το τιμόνι. Έφυγες. Τέρμα γκάζι. Άσο ρε, Δεν κρατάμε τίποτα. Τέρμα, μη συμπλεκτάρεις από το μαγειρεύει ένα καπάκι. Αντρέα, κάνε το χέρι σου. Απλώς κρατήστε με το αριστερά μας. Ναι. Μην το γκάζι, Αντρέα. Μην το κόψεις το γκάζι. Μην το κόψεις. Δεν πέφτεις. Δεν πειράζει. Ωραίος. Πότε δεν ξέρω μόνο να κατέβουμε κανάκι. Πάμε. Πήγαινε στα νερά και πάρκας. Πότε δεν ξέρω το τιμόνι ρε, είμαστε εμείς εδώ ρε. Δώσε κάτι να φέρεις. Έλα, στα νερά πάρκα ρε. Στο βούρκο. Βάι. Ωραίο. Άντε ψηλέ, μπράβο, μ' αρέσεις. Ρε μαλάκα, ρε μάμα. Για πλάκα.
Ο ψηλός είναι και ακρίδα ρε παιδιά. Θα βάλει ένα πόδι εδώ, ένα πόδι εδώ κάτω και θα περάσει το μηχανάκι από μέσα. Ένα και θα πάει καφέ στο λόγο. Του κακή το μηχανάκι πατάει άνετα. Έχει μεγάλη Ναι, διαφορά από δεξιά. Οπότε δεν είναι εύκολο. Το επικίνδυνο αυτό είναι γκρεμό. Σιγά σιγά ρε, σιγά σιγά ρε. Πάρε καζιέρι. Το ξετρύπησες. Αυτός πήγε να περάσει. Μπράβο. Από εδώ εσύ Όπα, εντάξει, καλά είναι. Κόψε λίγο το τιμόνι. Κι άλλο πίσω. Νικό, όπως είσαι, πού να το λίγο. Μπράβο. Το βάρος από εκεί, Νικό. Αριστερά το βάρος. Το έχω. πατάει παντού. Με το 3. Έλα, Πάμε. έφυγες. Το τελευταίο ήταν. Το Το επόμενο τελε- απ' όλα για εδώ. Ναι, ακριβώς, θα πρέπει να το χτίσουμε ξανά. Δεν έχουμε αφήσει πράγματα. Νομίζω είμαστε κομπλέ. Οκ. Συνεχίζουμε. Τι έχετε να δηλώσετε? Να δηλώσω ότι πέτα μου δοκιμασίες, αυτά είναι για μωρά παιδιά. Έτσι. Μπράβο. Προκλητικός και έτσι. Ναι ρε, έχει ήλιο τώρα και είναι...